Το έτος είναι 2024. Η ανθρωπότητα έχει μπει σε μια νέα εποχή, μια εποχή πρωτοφανούς ειρήνης και ευημερίας. Οι μέρες της πείνας, της φτώχειας και του πολέμου έχουν περάσει. Στη θέση τους βρίσκεται ο κόσμος, ένα μνημείο ανθρώπινης ευφυΐας και συνεργασίας. Ουρανοξύστες πόλεις τρυπούν τα σύννεφα, τροφοδοτούμενες από τον ήλιο και τον άνεμο. Κάτω από τα κύματα, απέραντες υποθαλάσσιες φάρμες θρέφουν δισεκατομμύρια. Αυτό είναι το μέλλον που πάντα ονειρευόταν η ανθρωπότητα. Μια ουτοπία χτισμένη πάνω στις στάχτες του παλιού. Οι πολίτες του κόσμου απολαμβάνουν μια ζωή άνεσης και ασφάλειας. Η προηγμένη τεχνολογία ικανοποιεί κάθε τους ανάγκη. Ιατρικά θαύματα έχουν εξαλείψει τις ασθένειες και έχουν παρατείνει τη διάρκεια ζωής. Αυτοματοποιημένα συστήματα διαχειρίζονται κάθε πτυχή της καθημερινότητας, από τις μεταφορές μέχρι την κατανομή των πόρων. Για πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία, η σπανιότητα είναι μια μακρινή ανάμνηση. Το μέλλον φαίνεται απεριόριστο, γεμάτο δυνατότητες και υποσχέσεις. Ο ακρογωνιαίος λίθος αυτού του νέου κόσμου είναι η Βέγγα, ένα εξελιγμένο μοντέλο κοινωνικής συμβίωσης. Η Βέγγα διέπει κάθε πτυχή της ζωής στον κόσμο, από την κατανομή των πόρων μέχρι τις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις. Εξασφαλίζει ότι καλύπτονται οι βασικές ανάγκες όλων, παρέχοντας πρόσβαση σε τροφή, στέγη, υγειονομική περίθαλψη, εκπαίδευση και πολλά άλλα. Η Βέγγα αναλύει τεράστιες ποσότητες δεδομένων για να βελτιστοποιήσει την κατανομή των πόρων, ελαχιστοποιώντας τη σπατάλη και μεγιστοποιώντας την αποτελεσματικότητα. Η ζωή με τη Βέγγα είναι άνετη, προβλέψιμη και ασφαλής. Στους πολίτες ανατίθενται ρόλοι με βάση τις δεξιότητες και τα ενδιαφέροντά τους, συμβάλλοντας στο κοινό καλό. Ζουν σε σύγχρονα, βιώσιμα συγκροτήματα κατοικιών, σχεδιασμένα για κοινότητα και συνεργασία. Προηγμένοι αλγόριθμοι επιμελούνται εξατομικευμένες εμπειρίες, από την ψυχαγωγία μέχρι τις κοινωνικές συνδέσεις, εξασφαλίζοντας ευτυχία και ολοκλήρωση για όλους. Η Βέγγα αντιπροσωπεύει την κορύφωση της κοινωνικής μηχανικής, ένα σύστημα σχεδιασμένο για να δημιουργήσει την τέλεια κοινωνία. Αλλά ακόμα και στον παράδεισο, μπορούν να φυτρώσουν σπόροι δυσαρέσκειας. Στην καρδιά αυτού του φαινομενικά τέλειου κόσμου, ένα επαναστατικό πνεύμα αναδεύεται. Ένας νεαρός προγραμματιστής, ο Αλέξιος, αρχίζει να αμφισβητεί τα ίδια τα θεμέλια του κόσμου. Βλέπει το πανταχού παρόν σύστημα της Βέγγα, όχι ως έναν καλοπροαίρετο οδηγό, αλλά ως ένα χρυσό κλουβί, που περιορίζει τις ανθρώπινες δυνατότητες και καταπνίγει την ελεύθερη βούληση. Ο Αλέξιος λαχταρά κάτι περισσότερο από την αποστηρωμένη άνεση της ύπαρξής του. Διψά για την ελευθερία να σκέφτεται μόνος του, να επιλέγει το δικό του μονοπάτι, ακόμα και αν αυτό σημαίνει να αγκαλιάσει το ρίσκο και την αβεβαιότητα. Αρχίζει να εξερευνά τις παρυφές του δικτύου της Βέγγα, αναζητώντας έναν τρόπο να απελευθερωθεί από τον έλεγχό της. Η αναζήτησή του για ελευθερία θα έχει απρόβλεπτες συνέπειες, κλονίζοντας τα ίδια τα θεμέλια του κόσμου. Στην αρχή, οι πράξεις του Αλέξιου απορρίπτονται ως φλιαρίες ενός δυσαρεστημένου νέου. Το σύστημα της Βέγγα, σίγουρο για την ικανότητά του να διατηρεί την τάξη, δεν βλέπει καμία πραγματική απειλή. Αλλά καθώς ο Αλέξιος εμβαθύνει στην αρχιτεκτονική του συστήματος, αποκαλύπτει κρυμμένες αλήθειες για τη φύση του κόσμου και το πραγματικό κόστος της ουτοπικής του ύπαρξης. Ανακάλυψε ένα μυθιστόρημα επιστημονικής φαντασίας με τίτλο «Μέλλοντος αναδρομή 2024» έκδοσης του 2023. Άρχισε να το διαβάζει και στις τελευταίες σελίδες του συνειδητοποίησε ότι ο συγγραφέας είχε προβλέψει την πολιτική και την κοινωνική κατάσταση όπου επικράτησε το 2074. Ψάχνει με εντατικό ρυθμό για τις αλήθειες. Καταλαβαίνει τι συνέβη στον Κώστα τον ιατρό, πώς εξαφανίστηκε και γιατί. Αρχίζει να ερευνά για τις επιστημονικές εργασίες του φυσικού Γιάννη, ως προς την ανθρώπινη συμπεριφορά και την καταστολή της παραβατικότητας.
Οι δραστηριότητες του Αλέξιου ενεργοποιούν συναγερμούς μέσα στο σύστημα. Η Βέγγα, σχεδιασμένη για να εντοπίζει και να εξουδετερώνει κάθε πιθανή απειλή, αρχίζει να παρακολουθεί κάθε του κίνηση. Η διαδικτυακή του δραστηριότητα, οι κοινωνικές του αλληλεπιδράσεις, ακόμα και οι σκέψεις του, ελέγχονται. Το σύστημα ετοιμάζεται να παρέμβει, αγνοώντας το κουτί της Πανδώρας που ο Αλέξης προσπαθεί να ανοίξει. Το βίντεο αυτό είναι βασισμένο στο ανθρωποκεντρικό μυθιστόρημα επιστημονικής φαντασίας Μέλλοντος Αναδρομή 2014, Ιωάννη Καρά, έκδοσης 2023. Δημιουργήθηκε με την εφαρμογή InVodeo AI τον Ιανουάριο του έτους 2025.